κύτταρο πρέπει να κολυμπάει σε καθαρό νερό. Το νερό της βρύσης δεν είναι καθαρό. Το νερό της βρύσης έχει άλατα και βαρέα μέταλλα, συν το χλώριο. Άρα λοιπόν το κύτταρο πρέπει να κολυμπάει σε καθαρό νερό. Για να μπορεί λοιπόν το νερό να είναι καθαρό, πρέπει να περνάμε το νερό της βρύσης από τη συσκευή αντιθέτως μόσος και να πίνει ο μπάρμπας ή η γριά ή ο νέος ή ο μεσήλικας μόνο νερό αντιθέτως μόσος, για να μπορεί το κύτταρο να κολυμπάει σε υγιές περιβάλλον. Το πιάσατε? Εάν λοιπόν το κύτταρο κολυμπάει σε βαρέα μέταλλα, σε τοξίνες, σε απόβλητα, σε λιπάσματα, σε φυτοφάρμακα, τότε λοιπόν το κύτταρο υποφέρει και σκληραίνει. Εμείς οι γιατροί, εκτός από τα βιβλία της παθολογίας, τι είναι τη πιέσεως, τι είναι το σηκώτη, έτσι, διαβάσαμε και ένα βιβλίο που ασχολείται με το κύτταρο. Κύτταρο. Ένα βιβλίο λοιπόν το οποίο λέει πώς λειτουργεί σωστά το κύτταρο. Εδώ λοιπόν σε αυτή την εκπομπή ασχολούμαστε με την υγεία του κυττάρου. Το πρώτο πράγμα που θέλει το κύτταρο είναι να πίνεις κάθε μέρα 2 λίτρα καθαρό νερό αντιθέτως μόσεως και σε 20 μέρες θα έχεις αντικαταστήσει τα 40 λίτρα που κολυμπάνε τα κύτταρά σου. Τα κύτταρά σου κολυμπάνε μέσα σε βούρκο, σε τοξικές ουσίες και θέλεις υγεία. Κούνια μου, κούνια που σε κούναγε. Πίνοντας 2 λίτρα την ημέρα, επί 20 μέρες βγάζουμε τα 40 λίτρα που είναι τοξικά για τα κύτταρα, του εγκεφάλου, της καρδιάς, των νεφρών, μειών, οστών, τα πάντα. Άρα λοιπόν τότε κάνουμε πραγματική υγεία. Ξεκινάμε λοιπόν να πίνουμε καθαρό νερό αντιθέτως μόσεως. Τι άλλο χρειάζεται όμως το κύτταρο? Ενέργεια. Γι' αυτό λοιπόν θα παίρνουμε το νερό της βρύσης, θα το περνάμε και από όζον να έχει ενέργεια. Διότι χωρίς ενέργεια δεν γίνεται τίποτε. Καταλάβατε? Ωραία. Διαβάζω λοιπόν το βιβλίο που με ξεστραβώνει πώς μπορώ να ανανεώσω τα κύτταρα. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται το κύτταρό μου πρέπει να έχει μία ελαστική πέτσα. Το κύτταρο, η κυτταρική μεμβράνα πρέπει να είναι ελαστική. Να τη ζουλάω και να είναι ελαστική. Άμα είναι τούβλο που το κάνει το ασβέστιο του νερού, το ασβέστιο του νερού κάνει την κυτταρική μεμβράνα τούβλο. Οπότε δεν μπαίνουν ούτε βγαίνουν τα θρεπτικά στοιχεία και δεν βγαίνουν οι τοξίνες. Το πρώτο πράγμα λέει εδώ το βιβλίο για τις κυτταρικές μεμβράνες. Τις κυτταρικές μεμβράνες. Εδώ. Κυτταρικές μεμβράνες. Όταν λοιπόν οι κυτταρικές μεμβράνες είναι σκληρές, τότε λοιπόν πάει κατά διαόλου η λειτουργία. Κυτταρικές μεμβράνες. Εδώ γράφει το βιβλίο κυτταρικές μεμβράνες. Πώς θα μπορέσουμε λοιπόν να έχουμε σωστές κυτταρικές μεμβράνες, να μπαίνουν τα θρεπτικά στοιχεία και να βγαίνουν οι τοξίνες? Πώς κύριε Φικιώρη, πώς? Με τα σούπερ ηχθιέλαια. Τα σούπερ ηχθιέλαια πρέπει να τα παίρνουν όλοι. Μην περιμένετε να αρρωστήσετε, 1 την ημέρα. Μετά το μεσημεριανό φαγητό. Τα σούπερ ηχθιέλαια έρχονται στην κυτταρική μεμβράνα και τα κάνουνε μαλακά. Σούπερ ηχθιέλαια με ελαιόλαδο. Και σισαμέλαιο. Έτσι. Οπότε λοιπόν τα σούπερ ηχθιέλαια είναι γύρω από την κυτταρική μεμβράνα. Όλοι μας πρέπει κάθε μέρα να παίρνουμε μία κάψουλα σούπερ ηχθιέλαιο με ελαιόλαδο και σισαμέλαιο και να το διατηρούμε στο ψυγείο κάθε μέρα. Όταν λοιπόν θέλω εγώ να έχω υγιή κύτταρα, θα πίνω κάθε μέρα
ένα σούπερ ηχθιέλαιο με ελαιόλαδο και σισαμέλο. Το πιάσατε? Ωραία, πάει αυτό. Μέσα στα κύτταρα υπάρχουν κάποια οργανίδια. Το ενδοπλασματικό δίκτυο, η συσκευή Golgi, έτσι, τα ριβοσώματα, τα οποία αποτοξινώνουν το κύτταρο, τα μυτοχόνδρια που κάνουν ενέργεια, ο πυρήνας των κυττάρων για τον πολλαπλασιασμό τους. Εντάξει, αυτά λοιπόν τα πράγματα, τα οργανίδια, θέλουν προστασία από την οξύδωση. Άρα λοιπόν όλοι οι Έλληνες και Ελληνίδες πρέπει να πίνουν οπωσδήποτε τα αντιοξυδωτικά. Βιταμίνη C με κορσετίνη, γάμα το κοφερόλι και Q10. Αυτά τα τρία πρέπει να τα παίρνουν όλοι. Ο γιος μου που είναι 30 χρονών, ένας 40, ένας 50, όλοι πρέπει να παίρνουν μία βιταμίνη C με κορσετίνη το πρωί και το μεσημέρι γάμα το κοφερόλι και Q10. Αυτά και τα τρία εμποδίζουν την καταστροφή από την οξύδωση των εσωτερικών οργανιδίων των κυττάρων. Επαναλαμβάνω. Τα κύτταρα έχουν μία πέτσα, την κυτταρική μεμβράνα. Αυτή η κυτταρική μεμβράνα θέλει σούπερ ηχθιέλαια με σισαμέλαιο και ελαιόλαδο. Εντάξει, πάει αυτό. Τώρα, το εσωτερικό των κυττάρων θέλει προστασία από την οξύδωση. Όταν δεν προστατεύεις την οξύδωση, αυτό εδώ το ενδοπλασματικό δίκτυο δεν θα σου φτιάξει πρωτεΐνες. Αυτό που λέγεται ριβόσωμα δεν θα σου αποβάλει τις τοξίνες από το εσωτερικό τείχομα των κυττάρων. Εάν δεν πάρεις αντιοξυδωτικά, τα μυτοχόνδρια θα καταστραφούν. Αν δεν πάρεις αντιοξυδωτικά, ο πυρήνας θα διαγερθεί, θα σου κάνει μεταλλάξεις και καρκίνο. Άρα λοιπόν μετά τα σούπερ ηχθιέλαια θέλω και τις τρεις ειδικές βιταμίνες. C με κορσετίνη, γάμα το κοφερόλι και Q10. Εντάξει. Και εν συνεχεία το κύτταρο τι θέλει? Τις πολυβιταμίνες B, την ισχυρή φόρμουλα B. Όλοι μας κάθε μέρα θα πίνουμε μία ισχυρή φόρμουλα B για να λειτουργήσει ο μεταβολισμός. Και εφόσον λοιπόν λειτουργήσει ο μεταβολισμός, όλοι μας το βράδυ θα παίρνουμε την φόρμουλα μαγνησίου για να χαλαρώσει το νευρικό σύστημα και για να λειτουργήσει πάρα πολύ καλά η ανανέωση των κυττάρων το βράδυ. 6 βιταμίνες. Αυτές οι 3 βιταμίνες εμποδίζουν την οξύδωση. Βιταμίνη C με κορσετίνη, γάμα το κοφερόλι και Q10. Από εκεί και πέρα αναχαιτίζεις την οξύδωση και την καταστροφή και επιβραδύνεις και το γύρας και τον καρκίνο. Εντάξει. Τα σούπερ ηχθιέλαια βοηθάς την κυτταρική μεμβράνη, εντάξει. Την ισχυρή φόρμουλα B για να λειτουργήσει ο μεταβολισμός και προστατεύεσαι από το μαγνήσιο, πλακώνεις και 2 λίτρα καθαρό νερό με φίλτρο αντιθέτως μόσεως και εν συνεχεία το οζονοποιείς για να έχεις ενέργεια. Όλο αυτό το πράγμα κοστίζει 2 ευρώ την ημέρα. Με 2 ευρώ την ημέρα ανανεώνουμε τα κύτταρα και το νερό που φτιάχνουμε με το φίλτρο αντιθέτως μόσεως και με το μηχάνημα του όζοντος είναι τσάμπα. Σταματάμε να τρώμε τη βρωμοζάχαρη, σταματάμε να τρώμε το φωνικό ψωμί, το ψωμί είναι φωνικό, και να μην τρώμε μετά τις 7 η ώρα. Όταν φάμε στις 7 η ώρα, σε 3 ώρες θα πεινάσουμε. 11-11.30 πάμε για ύπνο. Και έτσι λοιπόν θα διατηρήσουμε την υγεία μας. Διαφορετικά, προσέξτε τι θα σας πω, προσέξτε. Τα φάρμακα αφενός μεν δεν θα σας τα δίδει
το ΙΚΑ και το κράτος, αλλά και τα φάρμακα αυτά που θα σας δίνει θα είναι από την Κίνα, κινέζικα. Οι Κινέζοι φτιάχνουν φάρμακα, αλλά δεν έχουν καμία ομοιότητα με τα φάρμακα της Αμερικής και της Ευρώπης. Τα κινέζικα φάρμακα είναι μαϊμούδες, αντιγραφές και δεν κάνουν δουλειά. Σε λίγο λοιπόν θα παίρνουν οι σφαλισμένοι, θα σου λέει πίεση έχεις, πάρε κινέζικα αντιπερτασικά, κινέζικα. Δεν θα λειτουργούνε και θα σκάσεις. Λοιπόν, παρακολουθήστε την εκπομπή του Ανδρέα του Φικιώρη, δίνετε κάθε μέρα 2 ευρώ, τα 2 ευρώ θα τα βγάλετε από το τσιγάρο σας, έτσι, κόψτε τη ζάχαρη, το αλάτι, έτσι, και να μην τρώτε αργά το βράδυ και το ψωμί και να περπατάτε όσο μπορείτε και έτσι λοιπόν θα διατηρηθείτε υγιείς. Διαφορετικά δεν σας λυπάμαι. Γιατί να σας λυπηθώ? Εγώ τι είμαι, κανένας Μητροπολίτης? Είμαι ο Μητροπολίτης Άγιος Ανδρέας? Εγώ ένας γιατρός είμαι και προσπαθώ να σας δείξω το δρόμο της υγείας. Να και αν τα κάνετε, να και αν δεν τα κάνετε. Δεν υπάρχει καλύτερος γιατρός που να σας τα λέει πιο απλά, αλλά δεν ασκάσω κιόλας. Έτσι. Λοιπόν, ο θηροειδής. Το πρώτο πράγμα που καταβάλλεται με το άγχος και το νερό της βρύσης είναι ο θηροειδής. Το άγχος απορριθμίζει τον θηροειδή. Η Όλγα 62 χρονών έχει αφαιρέσει πριν 20 χρόνια το θηροειδή. Μου λέει τι συμπληρώματα να πάρεις. Άκουσε κυρία Όλγα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να πάρεις είναι το σελήνιο. Εντάξει. Επιπλέον κυρία Όλγα πρέπει να πάρεις τις 6 βασικές βιταμίνες. Από μία. Έτσι. Τη Σε, την Ε, το Q10, το μαγνήσιο, την Β και τα ηχθιέλαια. Έτσι. Πάει αυτό. Από εκεί και πέρα θα πίνεις μόνο νερό αντιθέτου οσμώσεως, διότι το νερό αντιθέτου οσμώσεως δεν μπλοκάρει τις βιταμίνες. Εάν εσείς πιείτε νερό της βρύσης και πάρετε παραδείγματος χάρη την βιταμίνη B, η βιταμίνη B μπλοκάρεται από το νερό της βρύσης. Διότι το νερό της βρύσης έχει βαρέα μέταλλα και μπλοκάρει τις βιταμίνες. Το νερό της βρύσης μπλοκάρει τις βιταμίνες. Το νερό της βρύσης μπλοκάρει τις βιταμίνες. Το νερό της βρύσης μπλοκάρει τις βιταμίνες. Με μπλοκαρισμένες τις βιταμίνες, με μπλοκαρισμένες τις ορμόνες, το νερό της βρύσης μπλοκάρει τη θυροξίνη και γενικά όλες τις ορμόνες. Έτσι, έχοντας λοιπόν μπλοκαρισμένες τις ορμόνες και τις βιταμίνες, για πέστε μου τι υγεία είναι. 65 χρονών, έχει αφαιρέσει το θηροειδή. Παιδιά, αντιλαμβάνεστε ότι χειρουργούμε και πετάμε λοιπόν ένα όργανο. Τον πετάμε στο ντενεκέ των σκουπιδιών. Έχει αφαιρέσει το θηροειδή πριν 3 χρόνια και τώρα έχει ανεβασμένη την B12. Πρόσεξε. Ένας λόγος που ανεβαίνει B12 είναι όταν πίνουμε B12. Ένας λόγος. Εάν δεν είναι αυτός ο λόγος, τότε τι γίνεται? Δεν αξιοποιείται η B12. Διότι μπορεί λοιπόν εσύ να παίρνεις τα χαπάκια του θηροειδή, αλλά δεν φτιάχνεις αίμα. Για να φτιάξουμε αίμα θέλουμε τον θηροειδή. Μπορεί να πάρεις τη θυροξίνη, αλλά δεν λειτουργεί. Πρέπει να πάρεις το σελήνιο, και να πίνεις καθαρό νερό μαζί με όζον για να διορθώνεις τη λειτουργία του μυελού των οστών. Δηλαδή δεν αξιοποιείται η B12 και γι' αυτό φαίνεται